Υπέροχα μου πλάσματα, καλησπέρα σας. Είμαι η Εύα και σας καλωσορίζω όλους στο κανάλι μου Love Healing Tarot και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου, με παρακολουθείτε και με στηρίζετε ο καθένας σας με το δικό του τρόπο, να είστε πάντα καλά. Και σας ευχαριστώ πάρα πολύ και για την αγάπη σας και για τα υπέροχα μηνύματα που μου στέλνετε κατηδίαν. Πάρα πολύ σας ευχαριστώ. Σας αγαπώ και εγώ πάρα πολύ και γι' αυτό μου δίνετε δύναμη και χαρά και ενθουσιασμό να κάνω διαρκώς καινούρια πράγματα. Λοιπόν, αν σας αρέσει το βίντεο, να θυμάστε να πατάτε ένα like. Αν έχετε κάνει εγγραφή στο κανάλι μου, θυμηθείτε να πατήσετε το καμπανάκι τόσο ώστε να σας έρχεται ειδοποίηση κάθε φορά που ανεβάζω ένα καινούριο βίντεο. Γιατί εγώ ανεβάζω και πάρα πολλά βίντεο. Δεν ανεβάζω 1 τη μέρα, ανεβάζω 3 τη μέρα και κάποιες φορές και 4 έκτακτα βιντεάκια. Λοιπόν, οπότε, αν και εφόσον θέλετε να παρακολουθείτε, μπορείτε να πατήσετε το καμπανάκι. Θερμούς χαιρετισμούς στους φίλους σε ολόκληρο τον κόσμο και στην πολύ αγαπημένη μας Κύπρο. Να θυμάστε ότι τα ανοίγματα που κάνουμε εδώ είναι γενικά ανοίγματα, ονομαζόμαστε ψυχαγωγικά κανάλια. Περνάμε όμορφα, έχουμε κάνει μια πάρα πολύ ωραία παρέα και πραγματικά νιώθω πάρα πολύ ευτυχισμένη γι' αυτό. Και δυστυχώς ή ευτυχώς δεν μπορούμε να λύσουμε κανένα πρόβλημα. Τα προβλήματά μας θέλουν ειδική αντιμετώπιση. Από εκεί και πέρα κρατάτε από κάθε άνοιγμα ό,τι σας αρέσει και ό,τι σας ταιριάζει. Για τα υπόλοιπα αδιαφορείτε. Αν κάποιος από εσάς θέλει να δούμε το δικό του το θέμα, αυτό γίνεται μόνο με προσωπικό άνοιγμα και όποιος το επιθυμεί, τα στοιχεία επικοινωνίας μου υπάρχουν στην περιγραφή. Η περιγραφή είναι κάτω από τους χρόνους, πατάτε στο κινητό σας τον τίτλο του βίντεο και από κάτω σας ανοίγει τους χρόνους. Λίγο παρακάτω είναι τα στοιχεία επικοινωνίας μου. Και επίσης να ενημερώσω πως τα προσωπικά τα κάνω μόνο με βίντεο και σας στέλνω το link. Αυτά με πολύ αγάπη από μένα για σας και πάμε να δούμε το θέμα μας. Έρχεται κάποιος, κάποια, για τους κυρίους της παρέας, να σου χαρίσει την καρδιά του. Και βέβαια δεν σημαίνει ότι για όλους θα είναι και κάποιος καινούριος ή κάποια καινούρια, έτσι. Μπορεί να έχουμε και επιστροφές, θα το δούμε. Ούτως ή άλλως εγώ τα ανοίγματα δεν τα καθορίζω ποτέ, οι κάρτες είναι εδώ, μπροστά σας κάνω τα πάντα, ό,τι μου λένε αυτά σας μεταφέρω. Παράλληλα με το ενστικτό μου φυσικά, έτσι. Γιατί κάποιες φορές μπορεί εγώ να θέλω να πω κάτι άλλο, γιατί αυτό μου βγαίνει από μέσα μου. Πάμε να επιλέξετε πράσινο φθορίτη, αμέθιστο, ροζ χαλαζία. Και πάμε να ξεκινήσουμε αμέσως. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το πρώτο μας άνοιγμα, για να δούμε ποιος είναι ή ποια είναι αυτός που έρχεται να σου χαρίσει την καρδιά του. Καταρχάς θα δούμε εσάς βέβαια. Μάλιστα, μήπως παρακολουθείτε κάποιον ή κάποια, οι κύριοι της παρέας μας. Μήπως έχετε πρόσφατα χωρίσει με κάποιον άνθρωπο και μάλιστα έτσι ήταν και ένας ψιλοζόρικος χωρισμός. Γιατί είναι η κάρτα που αναφέρεται έτσι σε ξαφνικούς και έντονους καυγάδες. Μπορεί. Για να δούμε. Ακολουθεί μια καταπληκτική κάρτα, καταπληκτική και υπέροχη, η οποία όμως μπορεί να μας δηλώνει ότι εύχεστε να αποκατασταθεί η σχέση σας με αυτόν τον άνθρωπο και να είστε και πάλι μαζί. Για να δούμε. Wow, τι λες τώρα. Λοιπόν, εδώ έχουμε την ύψιστη μορφή αγάπης, δηλαδή είναι η κατασταλαγμένη και όριμη αγάπη, σε αγαπώ όπως είσαι για αυτό που είσαι και πραγματικά εγώ θέλω να είμαι μαζί σου. Αλλά αυτές οι ενέργειες εδώ θεωρώ ότι είναι δικές σας ενέργειες, αυτό μου λέει η εμπειρία μου,
τόσα χρόνια, οπότε θα πάμε να περάσουμε στην άλλη πλευρά, να δούμε τι γίνεται. Τώρα, εδώ, για κάποιους από εσάς, είναι ξεκάθαρο ότι αναφερόμαστε, έτσι, ότι ενδιαφέρεστε για κάποιο πρόσωπο από το παρελθόν σας και όχι για κάποιο καινούριο πρόσωπο. Θα δούμε όμως τι θα μας πούν οι κάρτες. Πω. Τι τις έχετε κάνει. Πολύ πληγωμένος ή πληγωμένη είναι. 3 σπαθί, πολύ πληγωμένος, πληγωμένη. 2 σπαθί, τι έγινε παιδιά στη σειρά. 6 σπαθί, μάλιστα. 2 πεντάκτηνο. Και αρχιέρεια, οκ. Έχουμε να κάνουμε με μια πολύ δύσκολη υπόθεση εδώ. Πραγματικά όμως. Πολλά σπαθιά παιδιά, πολύ σπαθί, πολλά λόγια, πολύ πίκρα, πολύ στεναχώρια, πολύ σκέψη, προβληματισμός. Βέβαια να ξέρετε ότι υπάρχει από την άλλη πλευρά η τάση επιστροφής ή τουλάχιστον αποκατάστασης της επικοινωνίας σας. Το θέμα είναι όμως ότι απευθύνομαι στα κορίτσια μου αυτή τη στιγμή. Εάν έχετε βάλει κάποιον άντρα στο μυαλό σας, έτσι, στη ζωή του υπάρχει μια γυναίκα που έχει πάρα πολύ μεγάλη επιρροή. Δεν είναι κατά ανάγκη ερωτικό, μπορεί να είναι η μαμά του, η αδερφή του, δεν ξέρω, η γειτόνισά του. Υπάρχει τώρα βέβαια, για να πάμε σε όλους, να απευθυνθώ προς όλους σας, υπάρχει περίπτωση να σας έχει πει κάποια ψέματα, θα γίνουν αποκαλύψεις ή να γίνουν αποκαλύψεις. Κάτι το οποίο δεν γνωρίζετε για το συγκεκριμένο άνθρωπο, υπάρχει πολύ μεγάλη περίπτωση έτσι να βγει στην επιφάνεια. Είναι ένας διαισθητικός άνθρωπος, να ξέρετε, και δεν αποκλείω καθόλου το να σας έχει κρύψει πράγματα, έτσι. Και πιθανότατα γι' αυτό είναι και όλη αυτή η διαμάχη που διακρίνω εδώ, γιατί υπάρχει μεγάλη διαμάχη, μία εσωτερική σύγκρουση έχει. Για να δούμε. Θα έρθει ή δεν θα έρθει τελικά. Τι θα κάνει. Παιδιά, είναι απίστευτο, δηλαδή, το να ανοίγω συνέχεια σπαθιά, με έχει τρελάνει τώρα. Ωραία. Άσο σπαθί, έτσι, η πρόθεση είναι για ξεκαθαρίσματα. Ακολουθούν κάρτες οι οποίες δείχνουν αλλαγή των ενεργειών, έτσι, αλλάζουν οι ενέργειες, αλλάζουν πάρα πολύ οι ενέργειες. Δεύτερη φορά ανοίξαμε το 6 σπαθί, από διαφορετικές ταρό όπως βλέπετε. Και αυτό τι σημαίνει. Αυτό σημαίνει ότι εδώ αυτή η ενέργεια είναι πάρα πολύ δυνατή. Θα ζητούσα διευκρινιστική κάρτα γιατί μπορεί να έχει 2 ακραία διαφορετικές ερμηνείες. Αλλά οι κάρτες που ακολούθησαν, που είναι και οι 2 μεγάλοι αρκάνα, μου δίνουν την διευκρίνηση, οπότε δεν χρειάζεται να διευκρινίσω τίποτα. Έχουμε τη δύναμη και έχουμε και το αστέρι, παιδιά. Η δύναμη, πολλές φορές, εδώ έχουμε το ζώδιο του Λέοντα, εδώ έχουμε το ζώδιο του Υδροχόου, αυτά. Από καθαρά ζώδια, έτσι, γιατί θα μπορούσα να σας πω, ξέρω εγώ, τα 3 ζώδια του αέρα, εδώ, με τον άσο σπαθί. Αλλά εγώ προτιμώ να σας αναφέρω όταν έχω καθαρά ζώδια. Και ένα δηλαδή εννοώ. Η δύναμη που φυσικά πάντοτε αναφέρεται στην εσωτερική μας δύναμη, όμως, επειδή ακριβώς απεικονίζεται πάντοτε μια γυναίκα και ένα λιοντάρι, μπορεί να δηλώνει έτσι και τη συμφιλίωση. Γιατί το 6 σπαθί είναι μια κάρτα, είναι το πιο θετικό σπαθί που έχουμε.
και δείχνει την αποκατάσταση της επικοινωνίας, την αποκατάσταση της σχέσης, ότι μια σχέση μπορεί να πέρασε έτσι μια πολύ δύσκολη περίοδο και ότι τώρα όλα διορθώνονται και πάνε πολύ καλύτερα. Και φυσικά έτσι εδώ έχουμε, όπως σας είπαμε, τη δύναμη μπορεί να μας προαναγγέλει τη συμφιλίωση ανάμεσά σας, ενισχύοντας τις δύο κάρτες που έχουμε εδώ, 6 σπαθί, και βέβαια και με το αστέρι ακόμα περισσότερο, γιατί το αστέρι είναι η κάρτα της πίστης, της ελπίδας, είναι μια βαθιά θεραπευτική κάρτα, ακριβώς γιατί έχει αυτές τις πολύ ωραίες ενέργειες, είναι θετική, είναι χαρούμενη, έτσι όλα τα καλά τα έχει. Τώρα, εγώ θεωρώ ότι αυτός ο άνθρωπος θα επιστρέψει στη ζωή σας. Θα ζητήσω βέβαια, έτσι, να δω άλλη μια καρτούλα τουλάχιστον, για να γίνω ακόμα πιο συγκεκριμένη. Λοιπόν, δεν ξέρω τι έχει γίνει ρε παιδιά με τις κάρτες μου, συγγνώμη, αλλά δεν μπορώ να έχω ανάποδες κάρτες, με ενοχλεί. Λοιπόν, είμαι παρθένος, σε μερικά πράγματα είμαι πάρα πολύ παρθένος. Λοιπόν, κοιτάξτε τώρα τι γίνεται εδώ παιδιά, έχουμε μια πολύ θετική έκβαση έχουμε, γιατί η τελευταία κάρτα που άνοιξα είναι το 10 κούπα. Βλέπετε το ουράνιο τόξο που σχηματίζεται εδώ με τις 10 κούπες. Λοιπόν, και αυτή την κάρτα, αλλά σε αυτή την ταρό, την άνοιξα, ήταν μία από τις 3 ενέργειες τις δικές σας. Είναι πάρα πολύ σημαντικό να είστε, έτσι να έχετε ταύτιση στο συναίσθημά σας. Άρα, να πιάσουμε λίγο πρώτα εδώ, αυτή την καρτούλα, η οποία νομίζω ότι είναι ένα μήνυμα προς εσάς και σας λέει, φρόντισε να κρατάς καλές ισορροπίες στη σχέση. Το α και το ω για να έχει μια σχέση διάρκεια είναι να έχει καλές ισορροπίες. Όταν δεν παίρνεις παρά μόνο δίνεις, απλά αδειάζεις, ο άλλος έχει δεδομένη και μετά μένεις με το αίσθημα του κενού. Γιατί σε βαριέται κιόλας και φεύγει, έτσι. Λοιπόν, δυστυχώς τι είμαστε οι άνθρωποι, είμαστε αχάριστοι, είμαστε αγνώμονες. Λοιπόν, οπότε με αυτά τα δεδομένα προστατεύουμε τον εαυτό μας και φροντίζουμε να κρατάμε ισορροπίες. Δεν δίνουμε. Τώρα, φαίνεται ότι και θα υπάρξει επιστροφή αυτού του ανθρώπου και ότι η κατάσταση ανάμεσά σας, αν καταφέρετε να κρατήσετε ισορροπίες, θα εξελιχθεί πάρα πολύ θετικά. Έτσι, εδώ έχουμε μία κορυφαία κάρτα, αναφορικά με τα συναισθήματα, είναι όπως σας είπα και πριν, σε αγαπώ όπως είσαι γι' αυτό που είσαι, ξέρω ότι αγαπάω εσένα θέλω, δεν θέλω κάποιον άλλο, κάποια άλλη, εσένα, τη συγκεκριμένη ή το συγκεκριμένο. Λοιπόν, αυτά όλα είναι πολύ έτσι όμορφα και πιστεύω ότι σε όποιον, έστω και σε έναν ή σε μίαν από εσάς να επαληθευτεί το άνοιγμα, εγώ θα το θεωρήσω προσωπικά πολύ μεγάλη επιτυχία για μένα, γιατί νομίζω ότι είναι το ακατόρθωτο σε ένα γενικό άνοιγμα να μπορέσουμε να έχουμε και το αντίστοιχο αποτέλεσμα στον καθέναν από εσάς. Σε όσους και σε όσες το επιθυμείτε το εύχομαι ολόψυχα. Φαίνεται έτσι από την πρώτη κάρτα που άνοιξα, το 3 σπαθί, φάνηκε ότι υπάρχει συναίσθημα από την άλλη πλευρά, δεν είναι αδιάφορος αυτός ο άνθρωπος. Τώρα τα προβλήματα δεν φάνηκαν πάρα πολύ καθαρά, κάποια έτσι λίγο στοιχεία πήραμε περί μυστικών και ψεμάτων, ή μια γυναίκα να παίζει ρόλο και να κινεί τα νήματα,
Όμως με τον άσο σπαθί που εμφανίστηκε αμέσως μετά, φαίνεται ότι όλα αυτά θα ξεκαθαρίσουν, θα μαθευτεί η αλήθεια και από εκεί και ύστερα βαίνεται σε μια πολύ όμορφη καινούρια τελείως κατάσταση με θετική ενέργεια και θεωρώ ότι κάποιοι μπορεί να είναι και ο σύντροφος ή η σύντροφος της ζωής σας. Και φυσικά σε όσες και σε όσους το επιθυμείτε, το εύχομαι ολόψυχα να επαληθευτώ σε αυτό το πάρα πολύ ωραίο άνοιγμα. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το δεύτερο μας άνοιγμα, για να δούμε τι θα δούμε εδώ. Λοιπόν, εσάς πρώτα θα δούμε φυσικά. Εδώ έχουμε μία δύσκολη καρτούλα, αγαπημένες και αγαπημένοι. Δεν ξέρω, νιώθετε προδομένοι. Ότι έχετε φάει πισόπλατα μαχαιρώματα. Είναι ζόρικες αυτές οι ενέργειες. Και παρόλα αυτά θέλετε κάποιον να γυρίσει πίσω. Τι λες τώρα. Αγαπάτε κάποιον τόσο πολύ που ακόμα και σας πλήγωσε, αν σας πρόδωσε εσείς, το συναίσθημα δεν έχει αλλάξει για εσάς καθόλου. Απίστευτο. Εδώ έχουμε την αρχιέρεια, μυστικά, ψέματα, αποκαλύψεις. Αυτό που μπορώ να σας πω έτσι ως συμβουλή, κάτι που το λέω διαρκώς, είναι να ακούτε το ένστικτό σας στο 100% και όχι μόνο το ένστικτό σας, τη διαίσθησή σας, τα όνειρά σας, να παρατηρείτε γύρω σας, μπορεί κάτι να σας τραβήξει την προσοχή και να είναι ένα μήνυμα για εσάς. Ακόμα και, τι να σας πω τώρα, μπορεί να περνάτε έξω από ένα σπίτι και να ακούσετε 2 λεξούλες και αυτές οι 2 λεξούλες που θα ακούσετε κάπως να σας κάνουν ένα κλικ. Όλα αυτά πρέπει να το παρατηρείτε πάρα πολύ. Όταν έχουμε την αρχιέρεια, είναι σίγουρο ότι οι ψυχικές ικανότητες μας είναι πολύ ψηλά. Είναι οδηγοί στη ζωή μας και γι' αυτό πρέπει να τα ακούμε και να τα εμπιστευόμαστε. Να τις ακούμε και να τις εμπιστευόμαστε. Λοιπόν, η δική σας η πλευρά, πολύ εντυπωσιακό, δεν μπορώ να πω. Μάλιστα. Για να δούμε τι θα δούμε. Έχετε να κάνετε με μια δύσκολη περίπτωση ανθρώπου. Έχει τέτοια σύγκρουση μέσα του ή μέσα της που είναι απίστευτο. Αυτό έχω να σας πω. Βέβαια προς το παρόν θεωρώ ότι έχετε να ζήσετε μια πολύ μεγάλη αλλαγή με αυτόν τον άνθρωπο. Λοιπόν, δεν ξέρω αν, γιατί περισσότερες ενδείξεις έχω στο ότι ίσως ο άνθρωπος αυτός θέλει να είναι κατ' επιλογή ενεργένης ή εργένησα, έτσι. Είναι κάτι στο οποίο έχω αναφερθεί και πολύ πρόσφατα, δεν θυμάμαι τώρα αν ήταν στο δεύτερο άνοιγμα ή στο πρώτο ή στο τρίτο. Θυμάμαι όμως πολύ καλά ότι έκανα μεγάλη αναφορά πάνω σε αυτό, το ότι πόσο δύσκολο είναι για έναν άνθρωπο ο οποίος έχει ζήσει μόνος του όλη του τη ζωή ή τέλος πάντων αρκετά χρόνια της ζωής του, πόσο δύσκολο είναι να αλλάξει και να συγκατοικήσει με κάποιον άλλον άνθρωπο. Φαίνεται δηλαδή ότι μπορεί να είναι και κολλημένος ή κολλημένη σε κάποια πράγματα, καθώς επίσης ότι μπορεί και να σας ζηλεύει. Δεν ξέρω αν το ξέρετε, δεν ξέρω, συγγνώμη αν σας το έχει δείξει,
Αλλά τουλάχιστον εδώ εκδηλώθηκε. Τώρα έχουμε εδώ την απόλυτη κάρτα της αγάπης. Ναι, σύγκρουση, δεν σας είπα. Να τη σύγκρουση. Και συνεχίζεται και παρακάτω. Λοιπόν, τι έχω πάθει δεν ξέρω. Πάλι ο λαιμός μου δεν είναι εντάξει. Okay. 10 κούπα, παιδιά. 10 κούπα. Είναι το ουράνιο τόξο που βγαίνει στη ζωή μας. Είναι η αγάπη, η ώριμη αγάπη, η σταθερή αγάπη. Ξέρω ότι αγαπάω εσένα, τέλος. Δεν μπορείτε να φανταστείτε, κοιτάξτε εδώ, απεικόνηση. Πόσο πολύ λείπετε στο άλλο πρόσωπο. Κλαίει αυτή η καημενούλα εδώ. Έτσι, έχει εκεί τους πάγους. Λοιπόν, μία κάρτα απώλειας έχουμε εδώ, είναι το 5 κούπα. Το 5 κούπα λοιπόν είναι η κάρτα η οποία δηλώνει το μου λείπεις, μου λείπεις, μου λείπεις. Παιδιά, συγγνώμη σας ζητώ. Τι να κάνω κι εγώ, αλλάζει ο καιρός, κάνει ψύχρα, φυσάει, ένας παγωμένος έτσι αερούλης. Εγώ αρνούμαι να βγάλω τα χειμωνιάτικα, εντός εισαγωγικών, έστω τα φθινοπορεινά, γιατί θέλω ακόμα λίγο, όχι καλοκαίρι με την έννοια του καύσωνα, αλλά εντάξει, δεν θέλω ακόμα να, θεωρώ ότι είναι πολύ νωρίς. Το πληρώνω λίγο αυτό, αλλά εν πάση περιπτώσει. Ο λαιμός μου μάλλον. Εδώ έχουμε τη βασίλισσα πεντάκτηνο. Εδώ έχουμε μια διαφορετική απεικόνηση. Εδώ ονομάζονται μούσες, οι βασίλισσες. Οπότε έχουμε τη βασίλισσα πεντάκτηνο. Αστρολογική αντιστοιχεία είναι με το ζώδιο του εγώ καιρό. Τώρα από εκεί και πέρα είναι η πιο σταθερή από όλες τις βασίλισσες. Και όπως σας έχω πει πάρα πολλές φορές, δεν έχει καμία σημασία αν είναι άντρας ή γυναίκα. Διότι δεν έχουν φύλο οι κάρτες, απλώς είναι βοηθητικές προς εμάς. Τα πεντάκτηνα πάντοτε είναι κάρτες με πολύ μεγάλη σταθερότητα, παιδιά. Δείχνει δηλαδή ότι είναι και εκεί σε εσάς και αγάπη είδαμε και μπορεί εδώ ας πούμε να είναι η ευχή του ή η ευχή της να είστε και πάλι μαζί. Τους λείπετε περιόριστα, είναι να απορώ και να λέω μα γιατί δεν είστε μαζί. Άραγε. Είναι ένα έτσι, ιδιαίτερο άνοιγμα. Όταν βλέπω τόση πολύ αγάπη. Μάλιστα. Όπα. Τι γίνεται. 2 κάρτες μεγάλη αρκάνα. Μάλιστα. Λοιπόν. Ο τροχός της τύχης, ετοιμαστείτε για πολύ μεγάλες αλλαγές. Ο ερημίτης. Και το 4 σπαθί. Λοιπόν. Ερημίτης αστρολογική αντιστοιχεία είναι με το ζώδιο της Παρθένου. Λοιπόν. Κάτι θα συμβεί στη ζωή αυτού του ανθρώπου. Δεν μπορώ να ξέρω τι είναι αυτό, γιατί έχω έναν τροχό της τύχης. Μου δείχνει ότι θα του έρθουν τα πάνω κάτω ή τα κάτω πάνω. Θα περάσει μία εσωτερική διαδικασία αυτογνωσίας και μάλιστα αυτή η ερμηνεία του ερημίτη ενισχύεται και πάρα πολύ και με το 4 σπαθί, γιατί το 4 σπαθί είναι η κάρτα που έχει συνδεθεί και με το διαλογισμό και με την θεραπεία της ψυχής και του σώματος, οπότε θεωρώ ότι για ένα διάστημα δεν θα έχετε καμία επικοινωνία και καμία επαφή με αυτόν τον άνθρωπο. Και πάμε να δούμε τελικά τι θα αποφασίσει, πώς θα κινηθεί. Για να δούμε. Βλέπετε ένα ζευγάρι, βλέπετε, ναι, ένα ζευγάρι βλέπετε. Κοιτάξτε παρακαλώ πολύ πώς κρατάει την κοπελιά και πώς οι δύο μαζί κρατούν την υδρόγειο σφαίρα.
Εδώ λοιπόν το μήνυμα είναι πάρα πολύ δυνατό, γιατί μας προετοιμάζει για την επιστροφή αυτού του ανθρώπου στη ζωή σας. Δεν ξέρω τι μπορεί να έχει συμβεί ανάμεσά σας, δεν ξέρω γιατί νιώσατε τόσο πολύ δυσάρεστα συναισθήματα προδοσίας κλπ. Αλλά το θέμα είναι ότι έχετε να περιμένετε την επιστροφή αυτού του ανθρώπου και μάλιστα με πολύ ωραίες συνθήκες και προϋποθέσεις, γιατί εδώ έχουμε μία ισορροπία, έχουμε ισοτιμία, έχουμε όλο αυτό την πολύ θετική εξέλιξη. Να ξέρετε ότι υπάρχει πάρα πολύ συναίσθημα από την άλλη πλευρά, αλλά κάποια κολλήματα έχει αυτός ο άνθρωπος και δεν αφήνεται να κάνει αυτό που του λέει η καρδιά του ή η καρδιά της, έτσι. Κρατάει αντιστάσεις. Τώρα γιατί τις κρατάει δεν ξέρω. Όμως, ένα καρμικό γεγονός, παιδιά. Ένα γεγονός δηλαδή που δεν θα το προκαλέσει αυτός ή αυτή. Είναι πέραν του ελέγχου τους. Θα τους φέρει τα πάνω κάτω. Και μέσα από αυτή τη διαδικασία θα απομονωθεί, δεν θα έχετε απολύτως καμία επικοινωνία και καμία επαφή και μετά θα έχετε τη μεγάλη έκπληξη της επιστροφής αυτού του ανθρώπου. Φυσικά εννοείται για όσες και όσους το επιθυμείτε. Αλλήμονο, κανένας με το ζόρι δεν θα σας βάλει να αποδεχτείτε κανέναν. Απλώς έτσι εγώ σας ενημερώνω για την έκβαση του ανοίγματος και όσες και όσοι το επιθυμείτε με το καλό να γίνει. Δεν θα είναι κάτι άμεσο, το τονίζω. Μην περιμένετε ότι αύριο το πρωί θα χτυπήσει το τηλέφωνό σας. Καθόλου έτσι δεν θα είναι, γιατί έχουμε τον ερημίτη Μεγάλη Αρκάνα που δηλώνει σίγουρα ότι θα πάρει το χρόνο του ή το χρόνο της, έτσι. Δεν μπορεί να γίνουν αυτά από τη μία μέρα στην άλλη. Αλλά το αποτέλεσμα μας βγήκε καταπληκτικό. Ξέρετε, πολλές φορές στη ζωή, όταν θέλουμε κάτι πάρα πολύ και είναι να γίνει, έτσι, είναι να γίνει, αλλά για τους οποιουσδήποτε λόγους μπορεί να υπάρχει μία ανασφάλεια, μία δεν ξέρω τι, μπορεί να συμβεί κάτι συμπαντικά ή θεϊκά ή όπως θέλετε πείτε το οποίο θα αλλάξει όλη τη ροή, όλη την ενέργεια σε μία κατάσταση. Και αυτό είναι πολύ σημαντικό όταν γίνεται για κάτι όμορφο και θετικό. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το τρίτο μας άνοιγμα, για να δούμε εδώ τι θα δούμε για εσάς. Λοιπόν, εσείς εδώ πρώτα εσάς βλέπω για να κάνουμε έτσι, να έχω μία άποψη. Φαίνεται ότι είστε πολύ εξαντλημένοι, πάρα πολύ κουρασμένοι. Τώρα δεν ξέρω αν αυτό αφορά γενικά τη ζωή σας ή το επαγγελματικό σας κομμάτι ή το προσωπικό σας κομμάτι κλπ. Αν είστε άνθρωποι οι οποίοι θέλετε από αγάπη να αναλαμβάνετε περισσότερες ευθύνες από αυτές που σας αναλογούν, να ξέρετε ότι αυτό δυστυχώς ή ευτυχώς δεν λειτουργεί έτσι. Δηλαδή, ο καθένας μας έχει το δικό του σταυρό να σηκώνει. Με το να πάρουμε τους σταυρούς των άλλων δεν βοηθάμε ούτε τον εαυτό μας ούτε και τους άλλους όμως, έτσι. Το να μάθει κάποιος να ζει με δεκανίκια δεν είναι και το καλύτερο πράγμα που μπορεί να του προσφέρουμε. Άρα, εάν έχετε κάποια υποχρέωση η οποία δεν έχει ολοκληρωθεί ακόμη, προς τη δουλειά σας ας πούμε τώρα, έτσι, φροντίστε να την ολοκληρώσετε, γιατί έχουμε δεκάρι, σίγουρα πρέπει να κλείσει ένας κύκλος.
Φυσικά το βλέπω ότι μπορεί να νιώθετε ότι υπάρχουν εμπόδια, ότι σας πάνε στραβά τα πράγματα, ότι, το καταλαβαίνω, το βλέπω. Παρόλα αυτά όμως θα πρέπει να σφίξετε τα δόντια και να κλείσετε έναν κύκλο, να ολοκληρώσετε κάτι που πρέπει να ολοκληρωθεί. Και φυσικά μετά οπωσδήποτε θα δώσετε χρόνο στον εαυτό σας να ξεκουραστείτε, γιατί είναι και η κάρτα της υπερκόπωσης, άρα σημαίνει ότι το χρειάζεστε πάρα πολύ αυτό. Πάρα πολύ όμως. Λοιπόν, πάμε να δούμε την επόμενη καρτούλα μας. Και θα αναγεννηθείτε ρε παιδιά εδώ. Μόλις κλείσετε αυτό το κύκλο, δηλαδή θα νιώσετε τέτοια... θα είναι σαν να ξαναγεννιέστε ένα πράγμα, γιατί έχουμε 10 των ράβδων που εδώ θα σας δείξω να παρατηρήσετε. Λοιπόν, έχει δύο ψαράκια, να τα, αυτά τα πιο σκούρα πορτοκαλί, δύο, και έχει γεμάτο από τα άλλα ψάρια που πάνε να τα φάνε. Λοιπόν, για να δείτε και παραστατικά πώς περιγράφει η κάρτα την κατάσταση που βρίσκεστε ίσως κάποιοι. Λοιπόν, και ξαφνικά μετά έρχεται αυτός ο υπότης μπαστούνι. Είμαστε στις ίδιες ενέργειες, μόνο που εδώ είμαστε η φλόγα τρεμοσβήνει, εδώ η φλόγα θεργεύει. Δημιουργικότητα, πάθος, ενθουσιασμός, αγάπη για τη ζωή, όλη τη ζωή μια περιπέτεια τη βλέπει. Τώρα το μόνο σημείο που θέλω να προσέξετε εδώ είναι μήπως πάρετε μια βιαστική απόφαση την οποία μπορείτε να τη μετανιώσετε μετά, γιατί είναι πολύ παρορμητικός, έτσι, αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο του τοξότη έχει, είναι παρορμητικός, είναι ενθουσιώδης και μπορεί πάρα πολύ εύκολα να πάρει μια απόφαση βιαστική και μετά να τη μετανιώσει. Αλλά μου αρέσει πάρα πολύ που περνάμε σε τόσο πολύ διαφορετικές ενέργειες και μετά ξαναπέφτουμε πάλι. Παιδιά, είναι φοβερό. Φοβερό. Τι είναι αυτό το ζωάκι, μυρμηγκοφάγος? Βλέπετε κάτω 3 κούπες και η μία επάνω στο σύννεφο. Λοιπόν, εδώ μπορεί να είναι μια συμβουλή προς εσάς, η οποία να σας λέει το εξής. Μήπως, γιατί γενικά συμβολίζει σχέσεις οι οποίες έχουν πλέον, είναι πλέον συμβατικές, έτσι. Όμως, έχει και μια πάρα πολύ ωραία συμβουλή και λέει, έχεις αρκετή συναισθηματική σταθερότητα σε αυτή τη σχέση? Τι γίνεται εδώ? Γιατί έχουμε τεσάρι, τα τεσάρια είναι σταθεράκια μετακίνητα, έχουμε κούπες, συναίσθημα. Άρα λέει η κάρτα ότι χρειάζεσαι περισσότερη συναισθηματική σταθερότητα. Τροφή για σκέψη και πάμε να περάσουμε στην άλλη πλευρά να δούμε τι θα δούμε. Λοιπόν, ποιος έρχεται? Κάποιος έρχεται υπό τη σπαθή. Σπαθιά, γιατί ρε παιδιά? Δύο έρχονται. Πολύς πόνος ρε παιδιά, τι γίνεται εδώ, γιατί? Λοιπόν, έχουμε από ζώδια το ζώδιο των διδήμων και το ζώδιο του Λέοντα. Τώρα, έχουμε εδώ μία υπέροχη καταπληκτική κάρτα που είναι το 10 κούπα. Κοιτάξτε εδώ επάνω είναι οι 10 κούπες, έτσι. Ουράνιο τόξο σχηματίζουν. Στη συγκεκριμένη ταρό 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 και η μία είναι κάτω. Εδώ. Λοιπόν, είναι μια κάρτα χαράς, μια κάρτα ευτυχίας, μια κάρτα γιορτής, αγάπης, πραγματικής αγάπης και θεραπευτικής αγάπης. Κάποιος έχει πληγωθεί πάρα πολύ, κάποιος πονάει πάρα πολύ. Δεν ξέρω αν κι εσείς έχετε πληγωθεί. Έχουμε εδώ το 3 σπαθί από έναν χωρισμό. Οκ, θα το δούμε γιατί χρειάζομαι βοήθεια. Τη βοήθεια του κοινού, των καρτών. Λοιπόν, πάμε. Wow!
Μάλιστα. Λοιπόν. Αγαπημένες και αγαπημένοι, έχω να σας πω ότι εδώ έχουμε μία πολύ ηχηρή επιστροφή. Έχουμε άσο μπαστούνι και έχουμε και 2 κούπα. Άσος μπαστούνι είναι μία κάρτα η οποία έχει συνδεθεί πάρα πολύ με την ερωτική πράξη. Πάθος, ένταση, όλα αυτά που έχουν τα μπαστούνια. Και δίπλα έχουμε το συναίσθημα 2 κούπα, μία υπέροχη κάρτα η οποία δηλώνει τις όμορφες σχέσεις, τις ισότιμες σχέσεις, τις ισορροπημένες σχέσεις. Αλλά βλέπω ότι μετά κάτι χαλάει, κάτι πάει πολύ στραβά, παιδιά. Μπαίνει κάποια ανάμεσά σας, κάτι δεν πάει καλά καθόλου. Οκ. Και είναι κρίμα γιατί πήγαμε πάρα πολύ ωραία και γιατί στράβωσε δεν ξέρω. Μάλιστα. Λοιπόν, πιστεύω ότι σαν να έχουμε 2 κατευθύνσεις εδώ. Θα ανοίξω μια κάρτα και εδώ και θα σας το πω. Θα σας πω αν θα έχουμε 2 ή 1 κατεύθυνση. Λοιπόν, 2 κατευθύνσεις έχουμε. Η μία είναι ότι θα ζήσετε εσείς καλά και οι άλλοι καλύτερα. Έτσι όπως τελειώνουν τα παραμύθια. Τι έπαθα τώρα, 100 σαρδάμ. Λοιπόν, έτσι όπως τελειώνουν τα παραμύθια θα έχει ένα πάρα πολύ ευχάριστο τέλος η ιστορία σας. Αίσιο τέλος. Η άλλη είναι ότι δεν θα είστε μαζί. Υπάρχουν θέματα ανάμεσά σας και έχουμε τον ερημίτη, άρα δεν υπάρχει περίπτωση έτσι, να έχουμε μια θετική έκβαση. Θα το δούμε λίγο και με άλλη μια καρτούλα για την κάθε περίπτωση και θα σας τα πω λίγο πιο συνοπτικά και μαζεμένα, γιατί έχω πει πολλά και μπορεί να έχετε μπερδευτεί και το θεωρώ λογικό. Λοιπόν, εδώ τι μας λένε οι κάρτες, μάλιστα. Εντάξει, ανοίγω και αυτή, δεν ξέρω, δεν καταλαβαίνω τι έχει συμβεί και έχουν τόσο πολύ αναποδοχειριστεί οι κάρτες. Λοιπόν, εν πάση περιπτώσει, εγώ την απάντησή μου εδώ την πήρα και πάμε να πάρουμε την απάντησή μας και στην δυσκολία, να δούμε τι θα δούμε και εκεί. Λοιπόν, παιδιά, εδώ είναι σαν να έγινε από μόνος του ένας διαχωρισμός. Εξ αρχής έτσι λίγο το σκεφτόμουν, αλλά μετά είπα, γενικό άνοιγμα είναι, μπορεί να θέλει να μας δώσει περισσότερες πληροφορίες και να μας μιλήσει για δύο ζώδια, ας πούμε, να μας δώσει μια ένδειξη. Υπότης Σπαθή και Βασιλιάς Μπαστούνι. Όμως, τελικά, η εξέλιξη του ανοίγματος είναι πολύ διαφορετική, δηλαδή είναι δύο περιπτώσεις. Στη μία περίπτωση που έχουμε τον Υπότη Σπαθή, ο Υπότης Σπαθή είναι ένας άνθρωπος πάρα πολύ έξυπνος, έτσι, η ευφυΐα του είναι στο τέρμα, πιο πολύ δεν έχει. Πάρα πολύ έξυπνος άνθρωπος. Είναι και λίγο προκλητικός βέβαια ή προκλητική, πολύ έντονη ενέργεια, ταχύτητα, μπορεί να θεωρεί ότι σας έχει αδικήσει και θέλει να την αποκαταστήσει αυτή την αδικία. Οπότε και επίσης να σας πω ότι υπάρχει συναίσθημα εδώ, πολύ έντονο συναίσθημα, σας το είπα με το 10 κούπα και όμως απαιτείται να ξεπεραστούν κάποια εμπόδια προκειμένου να είστε μαζί με αυτόν τον άνθρωπο και όπως φαίνεται θα ξεπεραστούν και θα είστε μαζί. Έχω 2 θετικές απαντήσεις εδώ, οπότε είστε πάρα πολύ καλά. Και σας το εύχομαι ολόψυχα σε όποιον και σε όποια το επιθυμεί. Πάμε τώρα να δούμε την άλλη περίπτωση.
που έχουμε να κάνουμε με ένα βασιλιά μπαστούνι, ο οποίος είναι πολύ δυναμικός, είναι ο πιο εγωιστής από όλους τους βασιλιάδες και αυτό έχει πολύ μεγάλη σημασία εδώ. Έχει πληγωθεί πάρα πολύ, έχει πληγωθεί ο εγωισμός του, παιδιά, έτσι, ή ο εγωισμός της. Και όταν συμβαίνει κάτι τέτοιο σε έναν βασιλιά μπαστούνι, δεν βλέπω τουλάχιστον εδώ να υπάρχει επιστροφή και να υπάρξει επάνωδος. Ίσα ίσα εδώ έχουμε απομάκρυνση, εκεί θέλει να μείνει μόνος του ή μόνη της, να διαλογιστούν, να κάνουν ό,τι τους αρέσει και μένουν εδώ σαν να μένουν εγκλωβισμένοι μέσα σε μια δύσκολη κατάσταση, από την οποία, έτσι, δηλαδή μόνοι τους μπορεί να καλλιεργούν και όλο αυτό το αρνητικό συναίσθημα και περιμένουν να έρθει κάποιος άλλος, κάποια άλλη, να τους απελευθερώσει. Κάτι που δεν μπορεί να γίνει, διότι μόνοι μας εμείς ο καθένας μπορούμε και πρέπει να απελευθερώνουμε τον εαυτό μας. Άρα εδώ, όσοι ανήκετε σε αυτή την υπόθεση, εδώ που κάτι μπορεί να έχει γίνει, να έχετε πει μια κουβέντα, να το έχει πάρει στραβά, να έχει τάχα μου πληγωθεί κλπ. Εδώ δεν έχετε να περιμένετε κάτι, ενώ σε αυτή την περίπτωση έχετε να περιμένετε όχι κάτι, πάρα πολλά και πολύ ωραία. Και σας τα εύχομαι ολόψυχα. Αγαπημένες και αγαπημένοι, εδώ ολοκληρώσαμε και αυτό μας το άνοιγμα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά. Σας φιλώ γλυκά.